Γεια σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 6 συνήθειες που μπορούν να μας βοηθήσουν καθημερινά να έχουμε ψυχική ηρεμία στη διάρκεια της μέρας. Πράγματα που θα μπορέσουν να μας βοηθήσουν να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και τα απρόοπτα με πίστη και περισσότερη δύναμη και ενέργεια. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα είναι να διαβάζουμε λίγο από την Καινή Διαθήκη κάθε μέρα. Ένα κομμάτι κάθε πρωί βοηθάει πολύ για όλη την υπόλοιπη μέρα. 5 λεπτά είναι αρκετά. Προσπαθήστε λοιπόν να το βάλετε στην καθημερινή σας πρωινή ρουτίνα. Κάτι που με βοηθούσε ιδιαίτερα το καλοκαίρι που τα παιδιά ήταν στο σπίτι ήταν να ξυπνάω λίγο νωρίτερα το πρωί. Έφτιαχνα τον καφέ μου και καθόμουν με την Καινή Διαθήκη για 5 με 10 λεπτάκια. Και φυσικά, αν την έχετε διαβάσει όλοι, μπορείτε να την αρχίσετε πάλι από την αρχή. Κάθε φορά θα έχει να σας προσφέρει και κάτι καινούριο και διαφορετικό. Εκτός από την Καινή Διαθήκη διαβάζω συνήθως και κάποιο άλλο βιβλίο παράλληλα, είτε το πρωί αν έχω λίγο χρόνο είτε το βράδυ, και αυτή την περίοδο διαβάζω κάτι αρκετά ανάλαφρο και ξεκούραστο, ειδικά για το βράδυ είναι ό,τι πρέπει. Είναι μικρές ιστοριούλες για την οικογένεια και όταν το τελειώσω θα σας το παρουσιάσω κανονικά ολόκληρο. Μέχρι στιγμής βέβαια είναι πολύ θετικές οι εντυπώσεις μου αρέσει πολύ. Σας δείχνω και ενδεικτικά μια σελίδα για να έχετε μια εικόνα. Δεύτερο στη λίστα είναι το να ανάβουμε το καντήλι, και ένα καντιλάκι σε μία γωνιά του σπιτιού μπορεί να μας κάνει πολύ ωραία συντροφιά. Η κουζίνα είναι μια καλή ιδέα αφού εκεί περνάμε αρκετές ώρες. Οι περισσότεροι βέβαια ανάβουν τη νύχτα, μπορείτε όμως να έχετε και ένα καντιλάκι στη διάρκεια της μέρας για να σας κάνει παρέα όσο εσείς κάνετε δουλειές. Ένα άλλο καλό σημείο είναι το εικονοστάσι. Εκεί που κάνετε προσευχή να έχετε και το καντιλάκι να καίει, είναι και αυτό ωραία ιδέα, γιατί εκεί έχουμε ούτως ή άλλως και τις εικόνες. Κάτι που προσέχω είναι το φιτιλάκι να είναι αρκετά χαμηλά, ώστε να είναι μικρή η φλόγα και να μην υπάρχει κίνδυνος να αφήσει μαυρίλα στον τοίχο, και για περισσότερη ασφάλεια. Επίσης τη χαρτοπετσέτα τη χρησιμοποιώ για 2-3 φιτιλάκια και μετά που μαζεύει αρκετό λαδάκι την καίω. Μέχρι τώρα είχαμε σόμπα, αλλά φέτος την καταργήσαμε με την ανακαίνιση που κάναμε και δυσκολεύομαι λίγο να βρω κάποιο σημείο να τα κάψω. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς που δεν έχετε σόμπα ή τζάκι τι κάνετε, πώς τα καίτε, πού τα βάζετε και τι σας βολεύει γενικότερα. Τέλος, να πω για το συγκεκριμένο καντιλάκι, επειδή κάθε φορά που το δείχνω με ρωτάτε και εδώ και στο Instagram ότι το έχει φτιάξει ο άντρας μου, δεν το αγόρασα από κάπου. Δεν έχω βρει με τρύπα στο ίντερνετ, έψαξα για να μπορέσω να σας βάλω κάποιο σύνδεσμο. Έχω βρει όμως με υποδοχή. Αν μπορέσω να ξαναβρω το σύνδεσμο θα τον βάλω στην περιγραφή για να μπορέσετε, αν θέλει κάποιος και ενδιαφέρεται, να το αγοράσει. Κάτι άλλο που προτείνω είναι να διαβάζετε καθημερινά βιβλία πνευματικής αυτοβελτίωσης. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτός ο όρος. Στην εποχή μας όμως η αυτοβελτίωση προωθείται αρκετά νομίζω. Μπορούμε λοιπόν και εμείς να κάνουμε το δικό μας αγώνα σε θέματα που αφορούν την πίστη μας. Εδώ σας δείχνω ενδεικτικά και κάποια βιβλία, μου ζητάτε συχνά έτσι τίτλους, οπότε είπα να σας δείξω κάποια σε περίπτωση που ψάχνετε για κάτι καινούριο. Κυρίως τα τελευταία χρόνια διαβάζω διαπαιδαγώγησης, αλλά όπως βλέπετε έχω και κάποια άλλα. Φυσικά τίποτα δεν βοηθάει περισσότερο από την εξομολόγηση και την καθοδήγηση του πνευματικού. Παρ' όλα αυτά τα λόγια των Αγίων και φωτισμένων πατέρων της εποχής μας μπορούν και αυτά να βοηθήσουν πολύ, και όχι μόνο φυσικά της εποχής μας και παλιότεροι. Κάτι βέβαια που δεν θα μπορούσε να λείπει από τη σημερινή λίστα είναι η προσευχή. Η συνομιλία μας με το Θεό είναι σίγουρα το πιο σημαντικό που μπορούμε να κάνουμε. Και φυσικά είναι μια συνήθεια που δεν είναι απαραίτητη μόνο το πρωί και το βράδυ. Μπορούμε σε όλη τη διάρκεια της μέρας να κάνουμε προσευχή, είτε να λέμε κάποια δικά μας λόγια, είτε να λέμε την ευχή, το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, όσο κάνουμε παράλληλα δουλειές. Τέλος, βάλτε στο πρόγραμμα και τον αγιασμό κάθε πρωί. Ο Άγιος Λουκάς τόνιζε ότι πρέπει να πίνουμε αγιασμό κάθε πρωί στο όνομα της Αγίας Τριάδος.
Βάλτε το λοιπόν στο πρόγραμμα και για εσάς και για τα παιδιά κάθε πρωί. Και επειδή κάποιοι στο παρελθόν με έχετε ρωτήσει που μπορείτε να βρείτε, προτείνω να ρωτήσετε τον ιερέα της ενορίας σας. Αυτός είτε μπορεί να έχει, είτε να έρθει στο σπίτι να σας κάνει έναν αγιασμό. Από εκεί και πέρα κρατάτε το νεράκι και όταν είναι έτοιμο να τελειώσει, γεμίζετε το μπουκαλάκι κάθε φορά από την αρχή. Και φυσικά υπάρχουν και ενορίες που κάνουν μαζί με τη Θεία Λειτουργία όταν είναι στην αρχή του μήνα, οπότε μπορείτε να έχετε μαζί πάντα στην τσάντα ένα μικρό μπουκαλάκι για να μπορείτε να πάρετε. Τελευταίο στη λίστα είναι το να θυμιάζουμε ή να θυμιατίζουμε. Έχω ακούσει και τα δύο. Δυστυχώς αυτό είναι κάτι που ξεχνάω περισσότερο. Ευτυχώς το έχει αναλάβει ο άντρας μου από όταν παντρευτήκαμε, οπότε έχουμε καλύτερο πρόγραμμα και γίνεται πιο συχνά. Βλέπω όμως πως είναι και αυτό πολύ σημαντικό για την όμορφη και ήρεμη ατμόσφαιρα ολόκληρου του σπιτιού. Εμείς ξεκινάμε σταυρώνοντας 3 φορές το εικονοστάσι και μετά πηγαίνουμε σε κάθε δωμάτιο και κάνουμε το ίδιο. Δεν ξέρω αν έχετε άλλο τρόπο εσείς που έχετε μάθει από την οικογένειά σας, θα ήθελα να μου πείτε κάτω στα σχόλια. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που κάνω συνήθως, οπότε πείτε μου κάτω στα σχόλια αν είναι κάτι που θέλετε να δείχνω πιο συχνά, τέτοιου είδους περιεχόμενο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!